ταράνα μας, είχαν να μας ανέσει. 10 ευρώ προστοπική. Έστω και μια τζούρα, 10 ευρώ. Μόνο να σου πω, βάλτε στην αλφα. Λάδι δεν έβαλες, δεν θα πηγαίνει κάτω, να γλιστράει λίγο. Κάνω πικάντικο. Έχω ξύδι θέλει. Πάει παντού το ξύδι. Καλαμαράκι δεν έριξε. Άναψε το τώρα. 10 ευρώ. 10 ευρώ τώρα πηγαίνει. Γιατί δεν έχει. Χόρτα, λεμόνι, αλάτι, πιπέρι, λάδι. Λάδι, να πάει κάτω. Για 10 ευρώ, αξίζει. Στη σαλάτα, στη χωριάρικη μου είναι ξύδι. Πρόθεσέ το προς τα μέσα. Για 10 ευρώ παρακαλώ. Δεν μ' αρέσει το πιπέρι. Τι ποιο? Το πιπέρι κόλλησε. Λοιπόν, παιδιά, Να φτιάξουμε ένα ίδιο Θάνος λίγο. δίνει 10 ευρώ κερνάει. Και ένα ποτήρι, όποιος το πιει. Δεν θα σας πούμε τι έχει μέσα, θα σας πούμε τι δεν έχει, που είναι λιγότερα. 10 ευρώ μαχή τώρα που είπε. Το μογίτο του Θάνου. Κάτι μου θύμισε. Συγκέντες έρχεται, μ' άρεσε η μπανάνα. Αυτός εκεί κατευθείαν το πιάνε. Όχι, η αντίδραση της Άντης ήταν απίστευτη. Κάτι ξέρει η Άντι. Ναι, ξέρω. Θανό, ξέχασες ένα βασικό. Θα μάθεις, θα καταλάβεις. Θανό, γαρνιτούρα ρε εσύ. Έχω βάλει κρεμμύδι. Μην το παρακάνουμε, μην χαλάσει. Δεν θα θεωρηθεί υπερβολή από Μην εκεί πέρα. χαλάσει, μην την υπερβάλλει. Μαρτίνη φτιάξατε. Μύρισε, μάτα. Βγάλε 10 ευρώ από την τσέπη σου και βάλτε στην άλλη τώρα. Θανό, λίγο τζατζίκι. Θανό. Καλύτερο. Θανό, τζατζίκι πάλι για να κάτω. Θα θεωρηθεί βαρύ. Θα κάνει το σταυρό σου και πιέσεις. Τι κόκα και μαλακίες μου λες, φίλε. Βαράκι κατευθείαν μέσα. Ουζάκι δεν του ρίξαμε. Φίλε, άμα ρίξεις και ούζο θα Να έχει και λίγο αλκοόλ. Γιατί ρε φίλε. Έλα το 10 ευρώ. 10 ευρώ τώρα που γυρίζει. Μέχρι βάθος, βάθος. Για να το πιείς. 10 ευρώ εδώ. Πόσα δίνει, 10 ευρώ δίνει. Ναι. Μεγάλη τσίπη. Να σου πω. Πώς το λένε το λάδι του Μάντα, πείσε μου. Μέχρι το βάθος. Δεν θυμάμαι. Έχει συγκεκριμένο, πώς το λένε. Divinoil. Έχει ενδιαφέρον αυτό, κοιτάξτε. Μυρίστε το. Δεξέλια. Ρίξε λίγο. Δεξίλια. Λίγο δεξέλια να πάρει τα πάνω. Τι να πάρει. Ναι, φίλε μου, εδώ. Ναι, παιδιά. Καλώς το δουλεύει. Νιώσεις εκεί θα μείνουμε. Συγγνώμη, σαγανάκι τώρα το θέλετε. Έλα ρε. Πανώ, δεν τους άρεσε λέει. Ήταν πολύ ελαφρύ, δεν είναι Παιδιά, κι άλλο. αν θέλετε να το βαρύνω λίγο. Ναι, βάλει τσιμέντο. Τι είναι αυτό.